Όπως είχαμε υποσχεθεί προεκλογικά, κάνουμε πράξη και στο Υπουργείο Εργασίας για τα ασφαλιστικά ταμεία. Μειώνουμε το επιτόκιο από το 5% στο 3% για λόγους ισονομίας και δικαιοσύνης. Σήμερα λοιπόν με τη συγκεκριμένη διάταξη υλοποιούμε μία προεκλογική δέσμευση και στο Υπουργείο Εργασίας για τα ασφαλιστικά ταμεία. Κάνουμε πιο ελκυστικές τις ρυθμίσεις, κάνουμε πιο εύκολο και πιο δίκαιο το περιβάλλον και γι' αυτό το λόγο στο συγκεκριμένο νομοσχέδιο εισάγεται συγκεκριμένη διάταξη που φέρνει αυτό το αποτέλεσμα της μείωσης του επιτοκίου. Με την ευκαιρία όμως θέλω να ενημερώσω και το Σώμα και τους πολίτες που μας ακούν για την εξέλιξη όσο αφορά τη ρύθμιση των 120 δόσεων στα ασφαλιστικά ταμεία. Ξέρετε πάρα πολύ καλά ότι υπήρχε εμπλοκή για 2 χρόνια, για το 2017 και το 2018. Δεν μπορούσαν οι οφειλέτες, κατεξοχήν αυτοαπασχολούμενοι και ελεύθεροι επαγγελματίες, να ρυθμίσουν γιατί δεν είχε γίνει εκαθάριση στο αρχείο. Ήταν μια παθογένεια του συστήματος που εμπόδιζε να μπουν και να ρυθμίσουν τις οφειλές τους. Καταβάλαμε κάθε δυνατή προσπάθεια και να σήμερα είμαι στην ευχάριστη θέση να σας πω ότι με τη βοήθεια των υπαλλήλων και τη συνεργασία της διοίκησης με τους υπαλλήλους του ΚΕΑΟ, τους οποίους ευχαριστώ προσωπικά από του βήματος, είμαι στη θέση να σας πω ότι από αύριο το μεσημέρι όλοι οι πολίτες πλέον ανεμπόδιστα που οφείλουν και το 17 και το 18 μπορούν να κάνουν πλέον εκαθάριση, αφού έγινε εκαθάριση των οφειλών τους, να μπουν και να ρυθμίσουν τις οφειλές τους απέναντι στα ασφαλιστικά ταμεία. Το δεύτερο που είναι επίσης κρίσιμο, ιδιαίτερα σημαντικό και έχει επίγοντα χαρακτήρα, είναι αυτό που είναι κοινό γνωστό σε όλη την επικράτεια. Το μεγαλύτερο πρόβλημα του ασφαλιστικού συστήματος της χώρας μας. Που έχω την τιμή σήμερα, ενώπιον της Επιτροπής, θα το κάνω και στην Ολομέλεια, αλλά θα ακολουθήσουν και άλλες νομοθετικές πρωτοβουλίες γι' αυτό. Έχω την τιμή λοιπόν ενώπιον σας να εισηγούμε την αρχή, το πρώτο βήμα της επίλυσης του γόρδιου δεσμού, της παθογένειας δεκαετιών, που λέγεται εκκρεμής συντάξεις. Με μία απλή προσμέτρηση, η εκκρεμής συντάξεις και υποθέσεις σήμερα στο Υπουργείο Εργασίας θα αποτυπωθεί λίαν συντόμως και με ακρίβεια, αλλά αυτά που θα σας πω είναι με στοιχεία, ξεπερνούν τις 450.000. Δυστυχώς αυτή είναι η βαριά κληρονομιά που μας παρέδωσε η προηγούμενη κυβέρνηση. Όμως δεν πρέπει να σταθούμε εδώ. Αυτή η παθογένεια των εκκρεμών συντάξεων πρέπει να τελειώσει μια για πάντα. Και είμαι στην ευχάριστη θέση να σας πω ότι το 2012-2014 είχαμε ξεκινήσει αυτή την προσπάθεια με τη μεγάλη διαρθρωτική αλλαγή, τη μεταρρύθμιση που λέγεται Atlas. Είχαμε ψηφιοποιήσει ένα τεράστιο κομμάτι του ιστορικού βίου όλων των εργαζομένων της χώρας. Δυστυχώς, η κυβέρνηση του ΣΥΡΙΖΑ το 2015, αντί να συνεχίσει ως όφιλε αυτή την πρωτοβουλία και θα έχει την ευκαιρία αυτό που κάνουμε εμείς και θα το κάνουμε του χρόνου, να το έχει κάνει εκείνη από το 2017. Έχασε την ευκαιρία, δυστυχώς για τους πολίτες, σταμάτησε τη μεταρρύθμιση του Atlas για λόγους που ας κάνει την εσωτερική της αναζήτηση και ας βρει τους υπεύθυνους. Εγώ το ονομάζω ιδεολειψία. Σε κάθε περίπτωση όμως σήμερα, στο παράνομο σχέδιο γίνεται το πρώτο βήμα. Το πρώτο βήμα. Ψηφιοποιούμε διαμέσου της καταχώρησης του ΆΜΚΑ σε όλο το Μητρό Πολιτών του Υπουργείου Εσωτερικών και αυτό είναι το πρώτο βήμα με το οποίο πλέον μπορούμε να κάνουμε το ξεκίνημα της συνέχειας του 2012-2014. Το χρονοδιάγραμμα το έχετε ακούσει. Η στόχευση είναι το Νοέμβριο του 2019 να έρθει η νομοθεσία η οποία θα αφορά τον Άτλα ψηφιακή σύνταξη, αυτός ήταν ο τίτλος, και πρώτο Θεός τον Ιούνιο του 2020 η Ελλάδα για πρώτη φορά θα δει να εκδίδονται ψηφιακά συντάξεις όσο αφορά τις νέες συντάξεις που εκδίδονται.